Πολλά καλά. Εσύ ξεκίνησες στην Κεραμική, Θεσσαλονίκη, πότε, πώς? Εγώ ουσιαστικά τελείωσα αρχιτεκτονική το 81 και ακολούθως πήγα σε σχολή κεραμικής στη Θεσσαλονίκη επίσης. Εντελώς τυχαία, δεν είχα ούτε προπαίδεια, ούτε ήταν τίποτε κληρονομικό. Αλλά εκείνο που με εκφράζει πιο πολλά πουλία κεραμική και νιώθω ότι δεν μπορούσα να κάνω κάτι άλλο. Ναι, έφτανα στη Θεσσαλονίκη, άνοιξα εργαστήριο κεραμικής στην Λευκοσία το 90. Εντάξει, φυσικά ήταν αρκετά δύσκολο να ξεκινήσει το εργαστήριο, με δάνεια κλπ. Αλλά φαντάζομαι η δυσκολία του να έρθεις στο δρόμο, το είδος της παραγωγής. Το είδος είναι, εντάξει, ξεκίνησα με εκείνα που έφερνα μαζί μου από τη σχολή κεραμικής, η οποία ήταν κότσινος πυλός, πιο παραδοσιακά. Και στην πορεία όμως δουλεύοντας τον πυλό, ανακάλυψα εκείνο που με εκφράζει πιο πολλά. Δηλαδή τώρα ασχολούμαι με στόμβρια, άλλα για πρώματα, εξελίχθηκε η τεχνική μου, εξελίχθηκαν οι μορφές της κεραμικής που κάνω. Έτσι πιστεύω ότι όσο δουλεύει στον πυλό, ο πυλός ο ίδιος οδηγεί σε και παρακάτω. Σαν εικαστική κεραμική που ασχολείται κυρίως, πού προωθείς τα δικά σου κεραμικά αντικείμενα στην αγορά μας, ώστε να μπορέσει να είναι βιώσιμο το εργαστήριο? Παλιά υπήρχε χώρος να δεχτεί την κεραμική και να προωθηθεί, δηλαδή κάποια καταστήματα που μπορούσαν να δώσουν και να πάσουν παρακάτω. Αλλά έχει αρκετά χρόνια τώρα που ξεκίνησε μια κρίση οικονομική στην Κύπρο, πριν να πάρουμε μιλήσει, αλλά στο δικό μας το τομέα ξεκίνησε πολλά να πεις, δηλαδή πρέπει να έχει περίπου 10 χρόνια που ξεκίνησε την ιστορία. Ο μόνος χώρος που τον οποίο προωθώ τη δουλειά μου είναι ο χώρος μου. Δηλαδή έχω το εργαστήριο μου και έναν εκθεσιακό χώρο πάνω και μόνο μου και αμένα. Δηλαδή, σαν κράτος, οι υπηρεσίες του κράτους ήρθαν αρρωγή στις προσπάθειες ώστε να διαγωνιστεί, ας πούμε, η κεραμική μέσα στο... Ήταν πολύ μεγάλη απουσία του κράτους και μπορώ να εστιαστώ σε αυτό που ξέρω πιο πολλά, στην υπηρεσία χειροτεχνίας, η οποία από ό,τι έχω διαβάσει το καταστατικό της, ο ρόλος της είναι να προωθεί τους τεχνίτες, να τους επιμορφώνει και να είναι αρρωγός στην εξέλιξη τους. Και στη διάθεση. Και στη διάθεση του προϊόντων. Τούτη τη στιγμή όμως η χειροτεχνία λειτουργεί εντελώς ανταγωνιστικά. Δηλαδή έρχεται σε κάποιους τεχνίτες, και κεραμίστες, και άλλων επαγγελμάτων, φέρτε μου δουλειά σας, αλλά προσπαθήστε να την κάνετε όσο πιο φτηνά γίνεται για να μπορέσω εγώ να έχω παραπάνω κέρδος. Έχει γίνεται το πράγμα. Ο ρόλος της χειροτεχνίας είναι να οργανώνει σεμινάρια, να οργανώνει εκθέσεις, να μαθαίνουμε κι εμείς, να είμαστε καλύτεροι και όχι να βγαίνουμε πίσω-πίσω προσπαθώντας να πάμε πιο φτηνά τη δουλειά μας. Τούτο είναι ανεπίτρεπτο. Και αντί να τα κάνουν οι χειροτεχνία, ήταν να κάνουν ο Κύπριος Σύνδεσμος. Ναι, μπράβο. Ο Κύπριος Σύνδεσμος, ναι, ευτυχώς που υπάρχει. Γιατί μέσα από το σύνδεσμο έχουν διοργανωθεί και σεμινάρια, και διαλέξεις, και διάφορα προγράμματα που καταφέρνει ο σύνδεσμος να είναι μέλος. Και ναι. Και εκθέσεις στο εξωτερικό. Μπράβο, εκθέσεις και εργαστήρια και εδώ και στην εξωτερικό. Και πιστεύω ότι στην κεραμική, η
κεραμική είναι μια εξέλιξη συνέχεια. Δηλαδή, είναι στατική. Έμαθα το πράγμα, ξέρω το πράγμα, κάνω το πράγμα και τέλειωσε. Δηλαδή, η κεραμική, όπως το καταλαβαίνω, πρέπει να εξελίσσει ανάλογα με την εξέλιξη και της τεχνολογίας. Και της τεχνολογίας και του ίδιου του κεραμίστα. Δηλαδή, σαν ας πούμε το ίντερνετ, το διαδίκτυο, βοηθά ας πούμε στην επιμόρφωση των κεραμιστών. Βοηθά πάρα πολλά και στην επιμόρφωση, δηλαδή ναι, μαθαίνεις πάρα πολλά πράγματα, και τεχνικές και... Το τι επικρατεί στις άλλες χώρες. Ναι. Και τώρα που το σκέφτομαι μπορεί να είναι και το μόνο μέσο του τη στιγμή, ένα από τα μέσα για να προωθηθεί η δουλειά μας. Γιατί έτσι όπως έχουν τα πράγματα, είναι πάρα πολύ δύσκολο να προωθηθεί. Ο κόσμος πια έχει μαζευτεί στα απολύτως απαραίτητα, όταν η δική μας δουλειά θεωρείται είδος πολυτελείας, το ένα φέρνει το άλλο. Η εκπαίδευση τι ρόλο μπορεί το να είναι εκπαιδευτές ή κεραμιστές, ώστε να επιμορφώσουν νέους που θα μπουν στο επάγγελμα. Θα μπορούσε να γίνει αυτό. Θα μπορούσε να γίνει, αν και πιστεύω ότι οι νέοι, επειδή βλέπουν ότι η κεραμική είναι είδος για να ζήσεις, εκείνοι που έρχονται ουσιαστικά οι μαθήματα είναι για να γίνουν επαγγελματίες, αλλά για να βγάλουν το κοινό που έχουν μέσα τους, που κουβαλούν ίσως χρόνια, θέλουν να εκφραστούν και έναν πολλά καλό μέσο βέβαια να εκφραστούν ομιλώς. Και όχι μόνο να εκφραστούν, ίσως να βοηθήσει και κάποιους ανθρώπους που έχουν προβλήματα, ίσως να το δούμε και από την πλευρά. Δηλαδή να είναι μια εργοθεραπεία. Ίσως θα μπορούσε να προωθηθεί και σαν τέτοιο η κεραμική. Και στην ειδική εκπαίδευση. Στην ειδική εκπαίδευση για να ισορροπήσει ο άνθρωπος. Δηλαδή, ένας άνθρωπος που κουβαλεί κατάθλιψη, που κουβαλεί ένα σωρό προβλήματα, είναι σίγουροι ότι είναι να βοηθηθεί να βγάλει τα πράγματα. Εσύ σαν Ούρλα Κάλβαρη, σαν εργαστήριο κεραμιδέα, τι θεωρείς επιτυχία στα τόσα χρόνια που ασχολείσαι με την κεραμιδέα, προσωπική επιτυχία? Προσωπική επιτυχία είναι το ότι εμένα η κεραμική έδωσε μου, προσωπικά εμένα, έδωσε μια ταυτότητα που με βοηθά να εκφραστώ και μέσα από τη δουλειά μου να δουν και οι άλλοι ποια είμαι. Και από τη στιγμή που η ανταπόκριση του κόσμου είναι πάρα πολύ θετική, τις πλήστες φορές, νιώθω ναι, ότι τούτο είναι επιτυχία. Δηλαδή, άμα έρχεται ο άλλος να λέει σου, θωρώ το κομμάτι και νιώθω πολλά όμορφα. Ή ξέρω, καταλαβαίνω ότι βγάλει το πράγμα. Ναι, τούτο είναι επιτυχία. Δηλαδή, το ότι διοχέτευσα μέσα στο κομμάτι τα δικά μου τα συναισθήματα και τη γνώση μου και ξέρω εγώ και ο άλλος έπιασε εδώ, για μένα τούτο είναι επιτυχία.